Το πρόβλημά μας είναι να κοιτάξουμε την αιτία. Τι δημιούργησε το πρόβλημα? Τι δημιούργησε το πρόβλημα κατά τη γνώμη Το τι σας? δημιούργησε το πρόβλημα? Επιμένω να λέω, μία επινόηση, ένα επινόημα, μια κατασκευή την οποία ονομάσαμε κρίση. Θυμάμαι όταν Οικονομική κρίση. Οικονομική κρίση. Γιατί είναι επινόημα η οικονομική κρίση? Γιατί? Για να το πάρουμε από την αρχή, κυρία Στάι. Ξέρουμε πολύ καλά, και εσείς και εγώ, ότι κάθε θεσμός μέσα σε ένα κοινωνικό ιστό δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια επινόηση, μια κατασκευή. Το δίκαιο είναι μια επινόηση, είναι μια κατασκευή. Δεν είναι? Ναι. Άλλο ήταν το δίκαιο πριν από 100 χρόνια, άλλο το δίκαιο είναι τώρα. Ναι. Άρα λοιπόν έχουμε μια να κάνουμε... επινόηση που εξελίσσεται όμως μαζί με την κοινωνική εξέλιξη. Μπράβο. Όχι με την κοινωνική εξέλιξη, αν μου επιτρέπετε. Πέστε μου εσείς, ναι. Ανάλογα με την κοινωνική δυναμική. Ανάλογα δηλαδή με την πορεία που ακολουθεί μια κοινωνική δομή προς επιτέλεση στόχου τινός, όπως θα μας λέγανε οι παλιοί μας δάσκαλοι. Που σημαίνει όμως κάτι. Δηλαδή, συγγνώμη, η οικονομική κρίση αυτή την οποία βιώνουμε τόσο δύσκολα εμείς στη χώρα μας, και όχι μόνο εμείς, είναι σχεδόν παγκόσμια αυτή η κρίση, πώς επινοήθηκε κατά τη γνώμη σας? Επινοήθηκε? Ας ξεκινήσουμε βάζοντας, όπως έλεγε ο Αριστοτέλης, τα πρώτα πράγματα πρώτα. Εν αρχή υπήρξε μία πορεία του παγκόσμιου καπιταλιστικού συστήματος προς ολοκλήρωση. Αυτό το ονομάσαμε παγκοσμιοποίηση. Η παγκοσμιοποίηση αυτή έφερε τον κλασικό καπιταλισμό σε μια κατάσταση οξία. Συνηθίζουμε από την σχολή της Φραγκφούρτης και πέρα να τον ονομάζουμε αυτόν τον καπιταλισμό ύστερο καπιταλισμό ή, αν θέλετε πολύ πιο κοινά, καταναλωτικό καπιταλισμό. Τι συμβαίνει εδώ σε αυτόν τον καπιταλισμό? Αυτός ο καπιταλισμός δεν μπορεί να διαχωρίσει την ιδιωτική σφαίρα από τη δημόσια σφαίρα. Μην ξεχνάτε, κυρία Στάι, ότι οι κλασικοί του καπιταλισμού διαχωρίζουν πλήρως την ιδιωτική σφαίρα από τη δημόσια σφαίρα. Ο νόμος αφορά τη δημόσια σφαίρα. Το τι εσείς κάνετε στο δημόσιο χώρο δεν αφορά όμως την ιδιωτική σας σφαίρα. Τι εσείς μπορείτε να κάνετε μέσα στον ιδιωτικό σας χώρο. Δείτε πως τώρα μεταβάλλονται τα πράγματα. Αυτό το οποίο υπονοώ είναι το ακόλουθο: ότι οι κοινωνίες είναι μόνο πειθαρχικές καταρχάς. Εάν εσείς παραβείτε δηλαδή ένα νόμο, έρχεται ο νόμος, σας συλλαμβάνει και σας τιμωρεί. Ωραία. Όταν περνάμε στη φάση την νεωτερική, την οποία ονομάζουμε ύστερο καπιταλισμό, ανατρέπεται πλήρως το δικαιικό σύστημα, έτσι ώστε να αφορά τον ιδιωτικό σας βίο κυρίως, όχι τον δημόσιο σας βίο. Που σημαίνει, στην περίπτωση της οικονομικής κρίσης που βιώνουμε, μάλιστα, πώς έχει χτυπήσει ευθέως τον ιδιωτικό μας βίο, μέσα από ποια διαδικασία? Μάλιστα. Γιατί βεβαίως τον ιδιωτικό μας βίο φτάνουμε από τη στιγμή που κόβονται μισθοί, συντάξεις, από τη στιγμή που υπάρχει αδυναμία σε προσέγγιση καταναλωτικών αγαθών και μια κοινωνία μεταλλάσσεται σε κάτι το οποίο είναι πολύ πιο αδύνατο και πιο οδυνηρό από αυτό που ήταν πριν. Δηλαδή δεν έχουμε τα ίδια πράγματα που είχαμε, τις ίδιες δυνάμεις. Έτσι. Πώς λοιπόν έγινε αυτό? Αυτό προσπαθώ να εξηγήσω. Πριν είδατε ένα θαυμάσιο πολιτικό με τον οποίο συνομιλούσατε, άκουγα όσο περίμενα. Ο πολιτικός αυτός εξέφερε έναν λόγο, ο οποίος υποτίθεται ότι ήταν λόγος δημόσιος. Ωραία.
Το πρόβλημα είναι ότι αυτός ο πολιτικός, ο κατά τα πάντα εξαιρετικός πολιτικός... Ναι, να μην το προσωποποιήσουμε. Όχι καθόλου. Όλοι οι πολιτικοί. Ένας πολιτικός, ναι. Ένας πολιτικός. Ομιλούσε με όρους οι οποίοι όροι ανήκουν στην πειθαρχική κοινωνία και όχι στην βιοπολιτική. Τι ονομάζουμε βιοπολιτική? Βιοπολιτική ονομάζουμε την κοινωνία του ελέγχου. Σας ελέγχω, κυρία Στάι, από το σούπερ μάρκετ που αγοράζετε τα προϊόντα σας, από το κατάστημα που αγοράζετε τα υφάσματά σας, από τις κάρτες τις οποίες έχετε ή έχω στο πορτοφόλι μου για να προμηθεύομαι τα προϊόντα μου, που σημαίνει τι? Σημαίνει ότι εκμηδενίζεται το άτομο. Αυτό λέτε? Είπε. Ότι μέσα από αυτό το σύστημα, το αξιακό, το κοινωνικό, αποδυναμώνεται η ανθρώπινη το άτομο. Και αποδυναμούμενη η ανθρώπινη οντότητα οδηγούμαστε σε αλλεπάλληλες κρίσεις, λέτε. Ακριβέστατα. Η ιστορία μας έχει δείξει πράγματι ότι αυτό που έλεγε ο Βερντιάεφ, η ανθρώπινη ελευθερία δεν μπορεί να είναι ιστορικό γεγονός. Η ανθρώπινη ελευθερία είναι γεγονός του πνεύματος, αλλά όχι της ιστορίας. Η ιστορία δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια εναλλαγή μορφών δουλείας. Ας πούμε, ο Δουλοπάρικος ξεσηκώθηκε μέσω της αστικής επανάστασης, αναζητώντας την ελευθερία του για να καταντήσει εργάτη στα αστικά εργοστάσια. Ο εργάτης στα αστικά εργοστάσια ξεσηκώθηκε αναζητώντας την ελευθερία του για να καταντήσει κολχόζος στα σοβιετικά κολχόζ. Και εμείς καταντήσαμε υποκείμενα των προσομοιώσεων. Αυτά που περιγράψαμε. Ότι τα κοριτσάκια ακολουθούν το παράδειγμα των μοντέλων και των Gucci και όλα τα υπόλοιπα παραδείγματα που μπορεί να βρει κανείς. Είπα τη λέξη αξιοπρέπεια. Το δεύτερο είναι η αξιοπρέπεια. Έλεγε η Χάνα Άρεντ, θέλετε να αποδομήσετε εντελώς τον άνθρωπο, πάρτε του την αξιοπρέπεια. Τότε ο άνθρωπος γίνεται κάτι, έλεγε η Χάνα Άρεντ, που και τα ζώα δεν είναι. Πρέπει να διεκδικήσουμε τον έρωτά μας για την ζωή και για τον κόσμο. Έρωτας δεν σημαίνει αυτό το πράγμα που ενδεχομένως στο μυαλό μας φτερουγίζει ως φαντασίωση. Έρωτας σημαίνει η ενσωμάτωση του ανθρωπίνου υποκειμένου στην μήτρα του, δηλαδή στον κόσμο του. Και κόσμος, κυρία Στάι, σημαίνει κόσμημα. Ουτοπία είναι το ανέφικτο, το οποίο όμως οδηγεί ιστορικά το εφικτό. Ουτοπία είναι εκείνο το οποίο δεν μπορεί, δεν δύναται να πραγματοθεί, για να οδηγήσει όμως την ανθρωπότητα στο δρόμο της... Να σας απαντήσω... Φοβάμαι πως όχι. Ναι, να σας απαντήσω εγώ όμως με το λόγο του Κορνήλιου του Καστοριάδη. Να μου απαντήσετε, ναι. Ο κόσμος αλλάζει μόνον όταν έστω και ένας άνθρωπος θέλει να τον αλλάξει, επιθυμεί να τον αλλάξει. Ο κόσμος, κυρία Στάι, είναι οι επιθυμίες μας. Δεν είναι ούτε κάτι μεταφυσικό, ούτε μια ηλιστικότητα υπό την έννοια της χυδαίας ηλιστικότητας. Ο κόσμος είναι το πραγματικό της πραγματικότητας. Αυτό που βλέπουμε είναι η πραγματικότητα. Πίσω από την πραγματικότητα, έλεγε ο Μάρτιν Χάιντιγκερ, υπάρχει ένα πραγματικό, και αυτό το πραγματικό μας αφορά εσάς και εμένα το ίδιο.